Γεια σας παιδιά, Gamers Ben εδώ και σήμερα θα παίξουμε Clash of Clans. Νομίζω το είχα πει στο βίντεο το προηγούμενο ότι το επόμενο βίντεο θα είναι Clash of Clans. Νομίζω είναι το πρώτο στο κανάλι. Έλα ρε βλάμενο. Πάμε τώρα εδώ για να δούμε τι μας έκανε. Δεν πιστεύω τριάστα. Εντάξει, χεστήκαμε. Παιδιά, συγγνώμη για τις 2-3 μέρες που δεν ανέβασα. Δεν ανέβασα γιατί μου σβήστηκε το υλικό που είχα για να σας ανεβάσω, δηλαδή για χθες και προχθές. Οπότε τι να κάνω. Μου πήρε ο νουμπάς. Ήταν άχρηστο ρε φίλε. Ένας άχρηστος είναι αυτός. Ένας άχρηστος και μισός. Τζακ, φάε τα σκατά της μάνας σου μαλάκα. Εντάξει Τζακ. Εντάξει Τζακ. Άντε Τζακ. Πω ρε φίλε, το elixir μου, το dark elixir μου τελειώνει ρε φίλε. Γαμώτο ρε φίλε, τρελαίνομαι ρε φίλε. Πάμε για μάχη ρε φίλε, τρελαίνομαι σου. Σιγά μου πάμε σε αυτόν, νουμπάς είναι. Εγώ θέλω ρευστό, λεφτά και dark elixir και elixir. Αυτός εδώ τα έχει πολύ απλωτά και φοβάμαι δεν θα προλάβουμε να τα πάρουμε όλα. Οπότε δεν αξίζει να πάμε. Αλλά η στρατηγική του ήταν χάλια. Τριάστερο μπορεί να του είχα πάρει. Εντάξει, αν όχι τριάστερο, διάστερο σίγουρα. Ωραία φίλε. Λίγα λεφτά. Τα πολλά αυτά θεωρώ πάνω από 300.000, γιατί μπορεί να μην καταφέρω να πάρω το Town Hall και το Town Hall έχει περίπου 100.000. Εδώ σε αυτόν θα πάμε. Να το βάλουμε να βάλει και τα κλάματα και όλα στο κλεψαμούνι. Καλά, οκ, εντάξει, φοβήθηκα τώρα. Τους βάζουμε λίγο αυτό και αυτό. Πέθανε. Λοιπόν, το πρώτο θα το βάλουμε. Νομίζω δεν χρειάζεται. Εδώ θα βάλουμε. Δεν χρειάζεται. Γιατί πεθάνατε βρε χάζα. Χάζα. Βάζουμε και ένα εδώ γιατί δεν θα μας βγει σε καλό. Γιατί χαμηλώσει φωτεινότητα μετά πάρω. Χάμηλωσε η φωτεινότητα μόνη της η βλάμενη. Λοιπόν, εδώ θέλουμε το elixir, ναι. Δεν ξέρω άμα προλάβω να τα πάρω. Άντε, πρώτο, έλα πρώτο. Ωραία, αυτό πρέπει, έτσι πρέπει. Σκότωτα όλα. Έλα ρε τώρα, μη με στενοχωρείς εμένα. Τι σου έχω κάνει.
Καλά, εντάξει, τώρα δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθούμε. Αυτό που θέλαμε να γίνει έγινε, οπότε δεν μας νοιάζει τίποτα τώρα. Του πήραμε όλα τα λεφτά. Πιο γρήγορα ρε ανάπηρα. Εκεί σε αυτό, έτσι, εκεί πρέπει. Πάρ' το όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά βρε ανάπηρο. Ωραία, έτσι, τώρα δεν μας νοιάζει τίποτα. Αχ, μια χαρά. Για γκολ δεν με νοιάζει τόσο πολύ να παίρνω. Πιο πολύ με νοιάζει για τέτοιο, πώς λέγεται, για elixir. Γιατί το elixir είναι πολύ πιο χρήσιμο, έχω την εντύπωση. Όχι, έχω την εντύπωση, έτσι είναι κιόλας. Θα βάλουμε αυτό να βαθμίζεται και αυτό. 4 ωρίτσες, 5,5 είναι η ώρα, 9,5 θα είναι έτοιμο. Καθίστε να σας δείξω και αυτό το χωριό εδώ, το χωριουδάκι μου. Δεν ξέρω τι φάση με αυτό εδώ. Πήρα και αυτό εδώ σήμερα. Είναι το καινούριο update που κάνανε στο Clash of Clans και μπορεί να έχει δεύτερο χωριό. Νομίζω αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι η φράχτας είναι σε πεντάδες, δεν είναι ένας όπως είναι στο κανονικό Clash of Clans. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε. Αν ακούσα τους συναγερμούς, έγινε ένα μικρό ατύχημα στο σπίτι μου. Δεν ξέρω τι φάση. Λοιπόν, ωραίο update είναι, εντάξει, δεν μπορώ να πω. Αλλά το σπαστικό είναι ότι δεν παίρνεις πάντα λεφτά, παίρνεις, ξέρω εγώ, μόνο μία φορά και εγώ το έχω πάρει ήδη, οπότε δεν έχω να πάρω τίποτα. Παπαριές τώρα. Εδώ πρέπει να χωθούμε με τέτοιους. Ούτε αυτός δεν θα μπορέσει να μας πάρει τριάστορα, οπότε δεν μας νοιάζει. Και λογικά έχουμε νικήσει. 25%! Μας πήρε 25% το κολόπεδο. Μην μας πάρει παραπάνω όμως. Καλά, λογικά μας πήρε. Χυστήκαμε. Αυτό δεν με νοιάζει. Απίστευτο, ξέρω, ωραίο. Λοιπόν, και κοιτάξτε κάτι άλλο, μια αναβάθμιση που έγινε. Σκέφτομαι να την κάνω, αλλά εντάξει, δεν με τρελαίνει κιόλας. Εδώ πηγαίνεις στα canons, πατάς αυτό και μπορείς να το κάνεις διπλό. Τέλειο. Αλλά έγινε ένα σπαστικό, το οποίο είναι είχα μπει κάποιες φορές και όχι, μία φορά σήμερα το μεσημέρι, και μου λέει ότι δεν γίνεται να μπω, όλοι οι servers είναι γεμάτοι, να μπει σε λίγο. Αυτό με νευρίασε άπειρα. Καλά, εντάξει, τώρα όμως με αφήνει να μπω, γιατί άμα δεν μ' άφηνε θα νευρίαζα. Θέλω να κάνω αυτούς φράχτες, το οποίο κοστίζει 1.400.000 αυτή η σειρά εδώ και 1.400.000 αυτή η σειρά εδώ.
Οπότε πρέπει να πληρώσω 2.800.000, το οποίο δεν τα χωράει. Πρέπει να το αναβαθμίσω, γι' αυτό αναβαθμίζω αυτό εδώ. Πρέπει να το πληρώσω για να κάνω αυτούς εδώ τους φράχτες και να είναι μετά ένα τετραγωνάκι κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Όχι, τι βάλανε πάλι. Ένα χακαλά, εντάξει. Νομίζω προχθές ανακάλυψα την αυτό εδώ. Δεν είμαι σίγουρος. Να μην σου κάνουν revenge οι άλλοι. Και σου λέει έχει ασπίδα. Να, για παράδειγμα εδώ. Όχι guard. Shield, να. Η ασπίδα σημαίνει ότι έχει ασπίδα, έχει πάρει αυτή την ασπίδα εδώ και δεν μπορεί να κάνει revenge. Δηλαδή εγώ άμα ήθελα να του κάνω revenge δεν θα μπορούσα γιατί έχω την ασπίδα. Έχει την ασπίδα, τα μπέρδεψα λίγο. Φίλε, τα air defense τα θεωρούσα άχρηστα, ρε. Άχρηστα και αποδείχτηκαν ότι είναι τέλεια. Όταν λέμε τέλεια είναι καταπληκτικά, οκ, το άξιζε τώρα. Φίλε... Και λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο. Λογικά θα ανεβάσω και αύριο, το Σάββατο. Σήμερα δεν ξέρω αν προλάβει να ανέβει πριν τις... κάτσε να σκεφτώ, δεν έκανε. Πριν τις 7. Λογικά κάπου εκεί θα ανέβει. Και αυτά, γεια σας.